Γεια σας από το Sailor.gr. Βρισκόμαστε σε ένα χώρο που βλέπουμε ότι ετοιμάζονται κάποια σκάφη να κάνουν ξεχειμώνιασμα. Αυτά θα περάσουν περίπου γύρω στους 6 μήνες και θα δούμε αναλυτικότερα το τι χρειάζεται να κάνει κανείς ξεχειμώνιασμα σε ένα σκάφος. Σε αυτή τη φάση σηκώνουμε το σκάφος με το σκεπτικό ότι θα πάει και θα πατήσει στην βάση με την καρίνα του στη σωστή θέση. Όπως γράφουμε, και τα πλαϊνά παίζουν έναν τελείως υποστηρικτικό ρόλο. Εδώ έχουμε πλέον τη βάση. Η βάση αυτή είναι από γαλβανιζέ, είναι βαρέως τύπου και κρατάει το σκάφος χωρίς να αφήνει σκουριές. Αυτή η βάση εδώ είναι διαφορετική, είναι φτιαγμένη ειδικά για τα μέτρα του συγκεκριμένου σκάφους. Σε ένα ιστιοπλοϊκό δεν αρκούν βέβαια μόνο τα πλαϊνά, αλλά πρέπει να έχουμε και υποστήριξη μπρος και πίσω, δηλαδή στην πλώρη και στην πρίμη. Υπάρχουν τα λεγόμενα μπουντέλια, τα οποία τα τοποθετούμε 1 ή 2 στην πλώρη και αντίστοιχα 1 ή 2 στην πρίμη, ώστε προστατεύουμε το σκάφος σε περίπτωση που έχουμε καιρό από μπροστά ή άνεμο από μπροστά και αντίστοιχα και από την πίσω μεριά του σκάφους στην πρίμη του. Αφαιρούμε την άγκυρα και την αλυσίδα από το στρίτσο ώστε να στεγνώσει το χειμώνα. Πριν φτάσουμε στην ευχάριστη στιγμή όμως, για να βγάλουμε το σκάφος έξω για το ξεχειμώνιασμα που λέγαμε προηγουμένως, ήδη αφού το έχουμε στήσει, όπως βλέπετε το σκάφος και είναι σε πολύ ωραία στάση, είναι ασφαλές ουσιαστικά από τον αέρα, είναι ασφαλές από οτιδήποτε θα μπορούσε να συμβεί. Μία κίνηση που πρέπει να κάνουμε είναι να το ασφαλίσουμε το σκάφος. Η ασφάλιση του σκάφους εννοούμε στο ασφαλιστήριο συμβόλαιό του. Πρέπει να ισχύει για όταν βρίσκεται έξω. Είναι σημαντικό. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κάνει οικονομία για ελάχιστα χρήματα και έχουν χάσει πάρα πολλά, διότι ο καιρός είναι απρόβλεπτος στο χειμώνα και είναι σίγουρο ότι δεν πρόκειται να τη βγάλει κανείς καθαρή έτσι και αρχίσουν καταιγίδες κλπ. Ο προσανατολισμός του σκάφους όταν βρίσκεται στην ξηρά πρέπει να είναι σε μια τέτοια κατεύθυνση ώστε να μην επηρεάζεται από τις κλιματικές συνθήκες. Αυτό τι σημαίνει? Πρέπει να βρίσκεται σε ένα προστατευμένο χώρο ή η διεύθυνση και ο προσανατολισμός που το έχουμε τοποθετήσει πρέπει να είναι ακριβώς ανάλογα με τα στοιχεία της περιοχής. Δηλαδή αν σε μια περιοχή έχουμε νοτιά, θα το βάλουμε να έχει στραμμένο προς το νοτιά με την κατεύθυνση προσανατολισμού βορράς-νοτιάς. Πριν από την ανέλκυση του σκάφους πρέπει να σκεφτούμε το εξής: να μαζέψουμε τις δουλειές που έχουμε να κάνουμε κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Οι δουλειές μπορεί να είναι πολύ απλές ή μπορεί να είναι και σημαντικές. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε ένα τελευταίο ταξίδι και παρακολουθούμε το σκάφος από την αρχή του μέχρι το τέλος του ταξιδιού. Και παραλλήλως έχουμε ένα σημειωματάριο, σημειώνουμε λοιπόν το τι θέλουμε να φτιάξουμε κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Πολλοί κόσμος το παραβλέπει και εν τέλει δεν είναι καλό, διότι φτάνει ο χειμώνας και αρχίζουν μετά και σκεφτόμαστε και έχουμε κάνει εν τέλει τα μισά. Αφού είμαστε σίγουροι για την ημερομηνία ότι πρέπει το σκάφος να ανελκυθεί για χειμώνα, κάνουμε και τις παρακάτω κινήσεις. Μία από αυτές είναι να αδειάσουμε από όλα τα βαριά αντικείμενα, παραδείγματος χάρη αν έχουμε τα life raft, αν έχουμε πυροσβεστήρες, αν έχουμε τη βοηθητική μηχανή, αν έχουμε το tender. Όλα αυτά θεωρούνται βαριά αντικείμενα και επίσης μπορούμε να το καθαρίσουμε. Δεν χρειάζεται να το καθαρίζουμε απάνω και να ταλαιπωριόμαστε. Η ουσία είναι να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερες και λιγότερο προβληματικές δουλειές κατά τη διάρκεια του ξεχειμωνιάσματος του σκάφους. Αφού έχουμε τελειώσει την πρώτη φάση του ξεχειμωνιάσματος, το οποίο τι είναι? Ουσιαστικά να το στηρίξουμε στη σχάρα και να το καθαρίσουμε. Περιμένουμε γύρω στις 15 με 20 μέρες, καλύτερα 20 μέρες, ώστε το κρύο κλίμα και όλα αυτά να βοηθήσουν να στεγνώσει από κάτω η γάστρα. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα, όταν στεγνώσει η γάστρα, να μπορέσουμε να τρίψουμε. Παραλλήλως υπάρχουν και σκάφη παλαιότερων ετών τα οποία έχουν πιθανότητα να έχουν όσμωση. Σε αυτή την περίπτωση η όσμωση στις 15-20 μέρες αρχίζει και φαίνεται. Υπάρχουν κάποιες φυσαλίδες οι οποίες βρίσκονται απάνω στη μουράβια. Στις επόμενες 15-20 μέρες, αφού έχουμε κάνει ανέλκυση το σκάφος, θα βγάλουμε τη μουράβια, δηλαδή θα την τρίψουμε και θα το καθαρίσουμε ώστε να αναπνεύσει ο πολυεστέρας.
Σημειωτέων ότι η μουράβια ποτέ δεν αποτελεί, και το λέμε τόσο εμφατικά, ποτέ δεν αποτελεί η μουράβια μπογιά. Είναι απλώς προστατευτικό. Σε αυτό το ιστιοπλοϊκό, όπως και σε πολλά, βγάζουμε τον εξοπλισμό ο οποίος βρίσκεται για να μας εξυπηρετεί να κάνουμε ιστιοπλοεία και να περνάμε καλά, και τον αφαιρούμε από πάνω όταν θέλουμε να το ξεχειμωνιάσουμε το σκάφος. Ακόμη και τη μάτσα την κατεβάζουμε προς τα κάτω. Στο μπροστινό σημείο, από τη βάση του άλμπουρου μέχρι τον μπροστινό, τον πρώτον όπως ονομάζεται, υπάρχει ένα σκοινί. Αυτό το σκοινί εξυπηρετεί ώστε να είναι αντίσταση, να μην πάλεται ενώ όσο βρίσκεται στη διάρκεια του ξεχειμωνιάσματος. Ένα άλλο σημείο είναι που δεν φαίνεται βέβαια καλά, έχουν αφαιρεθεί όλα τα σκοινιά από το άλμπουρο και έχουν αντικατασταθεί απλώς με οδηγούς. Αυτό είναι για πολύ απλούς λόγους, και ευνόητους είναι ότι εμείς θέλουμε τα σκοινιά να τα περιποιηθούμε κατά τη διάρκεια του χειμώνα και να μην τα αφήσουμε εκτεθειμένα στις καιρικές συνθήκες. Αυτό το σκάφος είναι έτοιμο να κάνει το ξεχειμώνιασμά του. Έχει καλυφθεί όλο το cockpit και όχι όλο το σκάφος. Αυτή είναι μια άλλη περίπτωση. Καλύπτουμε μόνο το cockpit και αφήνουμε όλο το σκάφος εκτεθειμένο. Είναι η καλύτερη περίπτωση αν θέλουμε να μην έχουμε αντιστάσεις πάλι σε αέρα ή σε κακοκαιρία. Εναλλακτική περίπτωση της προηγούμενης είναι να έχουμε την κάλυψη ολόκληρου του σκάφους. Η περίπτωση μας δίνει προτερήματα, όπως να μπορούμε να επισκεπτόμαστε το σκάφος ανά πάσα ώρα και στιγμή και να έχουμε πρόσβαση στον εσωτερικό του χώρο. Αυτό γίνεται ιδιαίτερα όταν έχουμε ανάγκη και πρέπει να κάνουμε κάποιες χειμερινές εργασίες, ενώ βρέχει, όταν έχει πάρα πολύ κακό καιρό. Όπως και να είναι πάντως, θα πρέπει να προσέχουμε να μην έχει επαφή και να μην έχει σύνδεση η τέντα που χρησιμοποιούμε, δηλαδή το κάλυμα, με τις βάσεις του σκάφους. Εάν έχουν αλληλεξάρτηση από αυτό, μπορεί να συμβεί ακόμη και ζημιά στο ίδιο το σκάφος. Δείγμα ενός σκάφους που είναι για το ξεχειμώνιασμά του έτοιμο. Αυτό σημαίνει ότι είναι τοποθετημένο στο τρέιλερ, έχει γίνει πλήρης κάλυψη του σκάφους με την τέντα του, ώστε είναι έτοιμο, και επίσης έχει γίνει και το σέρβις στις μηχανές του και έχει κλειστεί απολύτως το σκάφος.